Παίζω με τη μαμά μου τώρα. Are you ready, Boots? Start walking. Λοιπόν, για πάμε λίγο στη σύνδεσή μας. Παίζω με τη μαμά μου τώρα. Τι είναι το... Να, και την Ελένη. Κάνουμε τις φοβερές μας χιονόμπαλες τώρα. Έτοιμοι. Να δω λίγο εικόνα. 2, 3. Πίσω. Για να δω τα παιδάκια να γίνονται χιονόμπαλες. Πολύ ωραία. Βάζουμε κεράκια ωραία. Και για ελάτε τώρα να κάνουμε μία τούμπα από πίσω προς τα μπρος. Ποια παιδάκια θέλουνε να κατέβουν την κοιλάδα με τα χιόνια και να κουτρουβαλιστούν πάνω στο σώμα της μαμάς. Λοιπόν, στο εργαστήρι ψυχοκινητικής που βλέπετε τώρα στην Αγία Παρασκευή γίνεται ένα διαφορετικό μάθημα. Μάθημα παιχνίδι. Αυτό που παρακολουθούμε. Μαμάδες μαζί με τα μικρά παιδάκια τους, όπως βλέπετε δεν είναι πάνω από 3 χρονών, 3,5 με το ζόρι. Πάνε και παίζουνε, μαθαίνουν, γελάνε και μέσα από αυτό το παιχνίδι μαθαίνουν τις αισθήσεις τους, το σώμα τους. Αλλά και κάνουν παρέα και με τη μαμά τους σε κάτι ευχάριστο, δηλαδή σε κάτι που αρέσει όλα τα παιδιά. Να βλέπεις, το παιδάκι ξεχυλώνει την μπλούζα της μαμάς του. Αρέσει στα παιδάκια αυτό. Μπράβο, τέλεια. Λοιπόν, με την Χριστίνα Σύψα θα μιλήσουμε, η οποία είναι υπεύθυνη των προγραμμάτων και καθηγήτρια φυσικής αγωγής. Ναι. Τι ακριβώς κάνει η μαμά με το παιδάκι της σε αυτό το μάθημα, κυρία Σύψα? Η μαμά και τα παιδιά παίζουνε, κινούνται, μαθαίνουν, εξελίσσονται και περνάνε πάρα πολύ όμορφα. Τι ακριβώς προσφέρει αυτό στα παιδιά? Τα ωφέλη είναι πολλαπλά για όλους. Καταρχήν να πω ότι οι μαμάδες λειτουργούν υποστηρικτικά προς τα παιδιά, δημιουργούν ένα ασφαλές πλαίσιο, οπότε τα παιδιά μπορούν να εξερευνήσουν τα διάφορα παιχνίδια, να συμμετέχουν σε μια οργανωμένη ομάδα και αυτό τους δίνει πάρα πολύ αυτοπεποίθηση για να μπορέσουν να λειτουργήσουν κάποια στιγμή και μόνα τους. Ανταποκρίνονται τα παιδιά σε αυτό, κάθονται, γιατί είναι μικρά παιδάκια, βλέπουμε, με τα πιπιλάκια τους. Ναι, τα παιδιά είναι από 2 έως 3,5 ετών. Τα πιο μεγάλα σαφώς ανταποκρίνονται περισσότερο. Αλλά τα πιο μικρά παιδιά σιγά σιγά βλέπουν τους άλλους, τους μιμούνται και σιγά σιγά μπαίνουν στο κλίμα και στην ατμόσφαιρα του μαθήματος και ανταποκρίνονται σιγά σιγά. Μάλιστα. Δεν αποσπάται δηλαδή η προσοχή του παιδιού με το άλλο παιδάκι που είναι δίπλα του και κάνει και αυτό κολοτούμπες, λέω σαν παράδειγμα. Ίσα ίσα αυτό τα βοηθάει γιατί τα παιδιά μαθαίνουν με τη μίμηση. Μαθαίνουν με το σώμα τους και με τις αισθήσεις τους. Οπότε... Αυτό τώρα που τους κάνει, τι ακριβώς είναι? Αυτά είναι τα συγκρουόμενα. Τα παιδιά έχουν εξαπλώσει στο πάτωμα με την πλάτη τους, αισθάνονται την επαφή με το πάτωμα. Πρέπει να νιώθουν ασφάλεια για να το κάνουν αυτό. Υπάρχουν κάποια παιδάκια που δυσκολεύονται, αλλά σιγά σιγά χαλαρώνουν και μπορούν να το κάνουν. Κοιτάνε τον κόσμο από μια άλλη οπτική, γιατί όπως βλέπετε είναι ανάσκελα και κοιτάνε τα πράγματα λίγο διαφορετικά και αυτό το χρειαζόμαστε, να μην έχουμε έτσι ένα συγκεκριμένο τρόπο να βλέπουν τα πράγματα. Έχει πολλές προεκτάσεις γενικότερα η ψυχοκινητική αγωγή και το μάθημα που κάνει. Δεν είναι δηλαδή μόνο κίνηση και παιχνίδι, αλλά τα παιδιά αναπτύσσονται και γνωστικά. Εδώ είμαστε. Δεν ξέρω που είστε. Ναι, έχετε δίκιο. Λοιπόν, όπου βλέπετε την κάμερα να μιλάτε. Οκ. Λοιπόν, τα παιδιά συμμετέχουν, αυτό είναι το σημαντικό, και σε ένα οργανωμένο πλαίσιο και μαθαίνουν να ακολουθούν οδηγίες και κανόνες και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για τα παιδιά. Και για την πειθαρχία τους, μαθαίνουν να εκφράζονται σε μια ομάδα, να παίρνουν πρωτοβουλίες και είναι πάρα πολύ ευχάριστο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας αφήνουμε να συνεχίσετε το παιχνίδι σας. Ναι, φιλάκια πολλά. Πολύ. Γεια σας. Γεια. Are you ready, Boots?